Γεια σας, είμαι ο Γιάννης και βλέπετε Boost Gaming. Θα κάνουμε unboxing της συσκευής Zootoo, ένα κινητό είναι, στο μαύρο χρώμα, Zootoo GR222. Πολύ καλό κινητό, άμα δεν θέλετε κάποιο καλό, πολύ καλό να έχετε, αυτό σας προτείνω, είναι πολύ ωραίο. Πάμε να το ανοίξουμε τώρα. Πώς ανοίγει. Δύσκολο άνοιγμα. Το σκίσαμε εδώ. Δεν πειράζει. Συγγνώμη. Το manual. Είναι και στα ελληνικά. Όπως βλέπουμε. Δεν έχει αγγλικά, είναι ελληνικό. Χειρίδιο χρήσης. Δεν πειράζει. Δούμε τώρα φορτιστής. Εδώ δεν είναι USB, πρέπει να βάλετε η μπαταρία. Zootoo. Ναι, αυτή είναι. Θα βάλουμε εδώ στην άκρη. Και εδώ είναι το κινητό μας, χωρίς ακουστικά, δεν έχει ακουστικά. Βάλουμε. Να το. Καλό είναι. Εντάξει, με τις δαχτυλιές του βέβαια. Πολύ ωραίο. 2 MP κάμερα, 3,5 χιλιοστά θύρα ακουστικών, μπρελόκ εδώ, θύρα φόρτισης. Αυτά, δεν έχει τίποτα άλλο. Κουμπάκια εδώ. Είναι dual sim, 2 κάρτες sim. Και τώρα ας βάλουμε την μπαταρία. Αυτό ήταν το κινητό, ελπίζω να σας άρεσε.